Άλλο Πάφος και άλλο Πάφα. Ευχαριστώ, σας κάνω φωτογραφία μου. Αλήθεια. Μεταξύ των τριών μας 138 χρόνια. Εγώ είμαι πιο μεγάλος από όλους. Ο Νίκος εδώ Ο Νίκος και ο Νίκος. και ο Νίκος. Νίκο, μία για σένα. Και λέω τώρα Νίκο, εσύ τα κατάφερες και έχεις ένα όνομα και μία επιχείρηση μέσα από πολύ σκληρή δουλειά, τελείως αυτοδημιούργητος και ξέρω και την ιστορία σου και ξέρω και από πού ήρθες. Πιστεύεις όμως ειλικρινά ότι ένας νέος μάγειρας σήμερα έχει την ίδια ευκαιρία που είχες εσύ να δημιουργήσει κάτι από μόνος του? Αντώνη, θα σου πω αυτό που είχα σαν στόχο από την αρχή που πήγα στο επάγγελμα. Πίστευα και πιστεύω πάντα στο προϊόν να είναι στην ποιότητα, ρε παιδί μου. Πίστευα στην ποιότητα πάντα. Ότι η ποιότητα μπορεί να αργήσει, αλλά κάποτε θα σε πληρώσει. Με αυτό το στόχο ξεκίνησα και άνοιξα το μαγαζί. Στο διατάφνα όμως, όταν και τελειώνουν τα φράγκα, λες τι κάνουμε τώρα, πού είναι η ποιότητα, γιατί. Κι όμως εκεί θέλει να βάλεις λίγο πλάτη, λίγο κουράγιο και τσουκου σιγά σιγά να έχεις τη φιλοσοφία σου, την ιδεολογία σου και σίγουρα να τα αμοιβείς. Να μην αφήσεις με λίγα λόγια. Και όταν λέμε ανταμοιβή, να το ξεκαθαρίσουμε, δεν εννοούμε οικονομική ανταμοιβή. Η μεγαλύτερη ανταμοιβή για μένα είναι εδώ πέρα κάθε μέρα γεμίζει το μαγαζί και φεύγουν όλοι ευχαριστημένοι. Ούτε με νοιάζει αν θα πάρω 5, ή αν θα πάρω 10, ή αν θα πάρω 15. Εντάξει, κάτι θα μείνει, δεν λέμε. Αλλά πιο πολύ είναι η ηθική. Δηλαδή είναι αυτό που σου λένε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό που φάγαμε σήμερα. Αυτό είναι για μένα η καλύτερη ανταμοιβή. Και στην πορεία η ποιότητα πάντα θα σε βραβεύσει, πάντα θα σε ανταμείψει. Πίστευα στην ποιότητα δηλαδή από παλιά. Και είχα σαν αρχή ότι η ποιότητα θα αργήσει, αλλά κάποτε θα σε ανταμείψει. Αυτό συμβουλεύω και στους νέους Να μην μαγείρες. αφήσεις δηλαδή τα προβλήματα της επιχείρησης να σε κάνουν να αλλάξει πορεία. Να μείνεις σταθερός στο στόχο σου. Και πέρα από αυτό το ότι πας καλά και έχεις, ας πούμε, εντάξει, δεν είναι ένα φόρεμα που το φοράς και αισθάνεσαι άντρος. Αυτό απαιτεί καθημερινή προσπάθεια και καθημερινή επαγρύπνηση. Μάλιστα. Ναι, λέμε. Ναι. Και σίγουρα, δηλαδή, και ένα μαγαζί άλλο, αν άνοιγα, ας πούμε, και ποιοτικό να ήταν, πάντα πιστεύω ότι θα έχει επιτυχία. Εντάξει. Μην βάζεις στόχο το κέρδος, το χρηματικό κέρδος. Άμα... Το κέρδος απλώς είναι η ανταμοιβή σου πάνω στη δουλειά που έχεις προσφέρει. Εντάξει, έτσι. Νίκο, για σένα. Εγώ πιστεύω ότι... Έχω άλλη ερώτηση για σένα. Όχι, σπίτι. Αυτή ήταν η επιχειρηματική ερώτηση. Εγώ έχω μία για σένα, ειδικά για σένα. Okay. Μιλάμε συνέχεια για δικαιώματα, συλλογικό αγώνα, αξιοπρεπείς συνθήκες. Γιατί όμως παρά τη δράση των σωματείων, οι κουζίνες συνεχίζουν να λειτουργούν όπως λειτουργούν με εξαντλητικά ωράρια και με τους τρόπους που δουλεύουν. Μήπως ο συνδικαλισμός έχει αποτύχει να αγγίξει τη βάση του προβλήματος? Επανέρχεσαι σε μία προηγούμενη ερώτηση. Για μένα ο συνδικαλισμός δεν έχει αποτύχει. Ο συνδικαλισμός έχει πετύχει και αυτό αποδεικνύεται το ότι μετά από όλα αυτά τα χρόνια συκοφάντησης του από το σύστημα παραμένουν ισχυρές οι συλλογικές συμβάσεις και μπορούν σήμερα παιδιά που είναι 20-22 χρονών να παίρνουν χρήματα περισσότερα από ό,τι παίρνει ο πατέρας τους ή η μάνα τους. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι ο συνδικαλισμός έχει πετύχει, δεν έχουν καταφέρει ακόμα να εξαθλιώσουν τα πάντα και όσο θα επιμείνουμε στο αν έχει πετύχει ή όχι ο συνδικαλισμός, τόσο μεγαλύτερος κίνδυνος υπάρχει πράγματι να καταβαραθρωθεί
και να μην έχουμε στον ήλιο μοίρα. Η προσπάθειά μας λοιπόν θα πρέπει να είναι στο να πιστούν τα παιδιά ότι η συλλογικότητα η οποία είπες, το νιάξιμο για το συνάδελφο, για το συνάνθρωπο, μέσα από οργανωμένη πάλι, είναι το μόνο που μπορεί να δώσει μία διέξοδο στα προβλήματα τα οποία υπάρχουν σήμερα. Τίποτα άλλο. Όντως, θα συμπληρώσω εγώ εδώ πέρα ότι ο συνδικαλισμός μπορεί να βρίσκεται σε μία ύφεση τώρα αυτή τη στιγμή, αλλά τίποτα δεν είναι τελειωμένο και δεδομένο. Και σίγουρα έρχονται οι καλύτερες μέρες. Το ότι φτιάχτηκε ένα σωματείο στα Δεν απαξιούμε McDonald's, τελείως τον συνδικαλισμό δηλαδή. ότι φτιάχτηκε σωματείο στο McDonald's και σε όλα τα ξενοδοχεία είναι απόδειξη το ότι δεν έχει πάει πίσω ο συνδικαλισμός. Στα McDonald's παίρνουν παιδάκια 17 χρονών που δεν ξέρουν αν θα μείνουν τον επόμενο μήνα ή τον μεθεπόμενο μήνα. Οι συνθήκες είναι συνθήκες γαλέρας. Το ότι φτιάχτηκε σωματείο εκεί, το ότι φτιάχτηκε σωματείο στους ντελιβεράδες, το ότι φτιάχτηκε σωματείο σε 1002 ξενοδοχεία και catering. Αυτό δείχνει ότι ο συνδικαλισμός έχει πετύχει. Και το ότι αυτοί οι άνθρωποι καταφέραν να κρατήσουν τα δικαιώματά τους τη στιγμή που υπάρχει λέλαπα γύρω μας, αυτό δείχνει ότι ο συνδικαλισμός έχει πετύχει. Εμείς είναι το θέμα πώς θα καταλάβουμε το ότι το να είμαστε μια γροθιά μας κάνει καλό. Ο Μποδοσάκης έλεγε κάποτε ότι εάν εγώ και ο εργάτης μου ψηφίζουμε το ίδιο κόμμα, κάποιος από τους δυο μας είναι ηλίθιος και εγώ έχω αποδείξει ότι δεν είμαι ηλίθιος. Αυτό το λάβουμε καλά υπόψη και από εκεί και ύστερα να δούμε εάν θα πρέπει εγώ να στηρίξω εσένα και εσύ εμένα για να μπορέσουμε να έχουμε μια καλύτερη ζωή. Είχες γράψει κάπου σε ένα από αυτά που έγραφες, ξέρεις, τα comments που έκανες πάνω για το, μιλάω για το Χρυσό Γουρούνι τώρα, έτσι, Ναι. που έχει, είχες γράψει για αυτό το θέμα ότι πρέπει να πολεμήσουμε για αυτό που θέλουμε, πρέπει να διεκδικήσουμε, πρέπει να κάνουμε, πρέπει να δείξουμε. Άσχετα από πολιτικές πεποιθήσεις. Άσχετα. Και εγώ σου λέω τώρα, γιατί πρέπει να πολεμήσω για το αυτονόητο. Δεν είναι αυτονόητο. Γιατί δεν είναι αυτονόητο ότι... Ποτέ στην ιστορία. Γιατί δεν είναι Τονί. αυτονόητο ότι όταν πάω να δουλέψω κάπου και μου λέει και ξέρω ότι πρέπει να δουλέψω αυτές τις ώρες, πρέπει να πάρω αυτή την Ποιος υπερορία. το λέει αυτό? Η σύμβαση ή Ποια σύμβαση? Η σύμβαση από πού βγήκε? Συγγνώμη, δεν υπάρχει ένα εργατικό δίκαιο. Όχι. Πρέπει να πληρωθώ υπερορία. Όχι. Γιατί? Υπάρχει στα χαρτιά. Από τη στιγμή που καταργήθηκε ο επόπτης εργασίας, από τη στιγμή που καταργήθηκαν οι έλεγχοι παντού, σε ποιο μαγαζί έχεις δει να πηγαίνει όπως πήγαινε παλιά ο επόπτης εργασίας και να κοιτάει τις καρτέλες? Μόνοι τους λένε οι κυβερνώντες ότι δεν έχουμε το απαιτούμενο προσωπικό για να κάνουμε ελέγχους. Και μόνο από την ψηφιακή κάρτα εργασίας έχουν αυξηθεί τα... Οπότε αυτός ο πόλεμος είναι μεταξύ Είναι ταξικός πόλεμος. επιχειρηματίες και Ταξικός πόλεμος. Σύγκρουση συμφερόντων. Πάντα ήταν. Η ιστορία αυτό έχει δείξει ότι ποτέ δεν ήταν κεκτημένο δικαίωμα των εργαζομένων. Πάντα οι εργαζόμενοι Δηλαδή ήταν δεν υπάρχει αυτό το δικαίωμα ότι πρέπει να λάβω το δώρο Χριστουγέννων, πρέπει να λάβω τα δώρα μου, πρέπει να λάβω... Τόνι μου, στην Αμερική παίρνουν δώρο Χριστουγέννων. Όχι, αλλά έχουν εκεί. Στην Αμερική έτσι και δεν σε πληρώσει. Αργήσει να σε πληρώσει μία μέρα μέσα στην εβδομάδα, πληρώνει σε κάθε Σάββατο. Δεν υπάρχει μαύρη εργασία στην Αμερική. Δεν υπάρχει μαύρη εργασία. Και μαύρη εργασία, εάν δεν τον πληρώσει το Σάββατο, την Κυριακή δεν θα έχει δουλειά. Άλλο αυτό. Υπάρχει μαύρη εργασία στην Αμερική? Πρέπει να υπάρχει. Όχι πρέπει, υπάρχει και σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αφού υπάρχουν πολύ μαύροι, ρε φίλε. Όχι, δεν μιλάω για μαύρη. Σταμάτα και εσύ. Μαύρη εργασία. Εσύ να δεις δεν υπάρχει μαύρη εργασία. Εκεί είναι που τα δικαιώματα δεν ισχύουν. Δεν υπάρχουν δικαιώματα. Γι' αυτό και ο σερβιτόρος για να πάρει μεροκάματο έχει να κάνει με το φιλοδόρημα που εσύ θα αφήσεις και είναι υποχρεωτικό να αφήσεις γιατί δεν παίρνει μισθό.
Αν θέλουμε να καταντήσουμε έτσι λοιπόν και στην Ελλάδα, Οπότε- ας συνεχίσουμε με το ίδιο σκεπτικό Δεν υπάρχει και θα το βρούμε δημοκρατία. Δεν μπροστά υπάρχει μας. δημοκρατία. Οπότε Για να μπορεί- υπάρχει δημοκρατία πρέπει να υπάρχει ισονομία. Ο νόμος να τους βλέπει όλους το ίδιο. Αλλιώς βλέπει τον ένα ο νόμος, αλλιώς βλέπει τον άλλον. Και τα πάντα είναι θέμα σύγκρουσης συμφερόντων. Παύλο, θα κοιτάς εκεί πέρα γιατί δεν Πάμε. κοιτάς την κάμερα. Τελειώσαμε. Οπότε δηλαδή η ελληνική εστίαση για να σωθεί, τι πρέπει να γίνει? Η ελληνική εστίαση δεν χρειάζεται να σωθεί. Η ελληνική εστίαση πηγαίνει μια χαρά. Άλλο θες να πεις, φαντάζομαι. Ότι Πρέπει να αν συγχωριστεί το προσωπικό με τους να επιχειρηματίες συγχρονιστεί- για... να συγχρονιστεί δεν μπορεί να συγχρονιστεί. Αυτό που θα πρέπει να γίνει για να μπορέσουν να ζήσουν καλύτερα οι εργαζόμενοι, θα πρέπει να διεκδικούν, να είναι ενωμένοι, να είναι μαζικοί και να αναγκαστούν πλέον οι εργοδότες, και οι εργοδότες δεν εννοώ στο επίπεδο του Νίκου ας πούμε ή των μικρομαγαζατόρων, έτσι, οι εργοδότες οι μεγάλοι, οι εργοδότες των ξενοδοχείων, οι εργοδότες των catering, αυτοί που κρατάνε πραγματικά τον πλούτο, θα πρέπει να αναγκαστούν. Για να αναγκαστούν θα πρέπει να είναι ενωμένοι μια γροθιά και να διεκδικούν οι άλλοι. Και Δεν σου άρεσε τίποτα, και δεν πώς πειράζει. και πώς θα επικοινωνήσεις αυτό που μου είπες τώρα, πώς θα το επικοινωνήσεις στους μαγείρους, στο προσωπικό των εστιατορίων? Αυτό είναι το Δεν μεγάλο. κατάλαβα τι εννοείς. Πώς θα το επικοινωνήσεις αυτό που μου είπες εμένα τώρα, Καταρχάς, πώς θα το πεις στο μάγειρα που δουλεύει εδώ μέσα, Καταρχάς- στο μάγειρα που δουλεύει στο fast food, στο μάγειρα... Καταρχάς μέσω των προσωπικών σχέσεων, δεύτερον μέσω των social media και τρίτον εάν ο άνθρωπος που υπόκειται σε αυτές τις καταστάσεις δεν ενδιαφερθεί, δεν πρόκειται να επικοινωνήσεις ποτέ τίποτα. Θα πρέπει να είναι συνηθινά και χειρακίνη. Δύο πράγματα χρειάζονται. Ο ένας να ενδιαφέρεται και ο άλλος να δίνει. Δεν μπορεί μόνο ο ένας να δίνει και ο άλλος να γυρνάει την πλάτη. Εάν ο άλλος γυρνάει την πλάτη, ποτέ δεν θα μπορέσει να επικοινωνήσει τίποτα και δεν υπάρχουν θαυματουργά πράγματα. Τέλειωσαμε. Δεν μπορεί να γίνει με ένα θαύμα αυτό το Φεύγουμε. πράγμα. Θα πρέπει και οι δύο να καταλάβουν ότι αυτό δεν είναι λειτουργήμα, δεν είμαστε παπάδες. Δουλειά είναι. Από τη στιγμή που είναι δουλειά, ο ένας θέλει να κερδίσει περισσότερα και ο άλλος θέλει να κερδίσει επίσης περισσότερα. Υπάρχει μία πάλι ενάντια στους δύο και όποιος υπερισχύσει. Είναι πολύ απλά τα Μάλιστα. πράγματα. Πολύ ωραία.